βγάζει εκεί διαγώνιος, παρατρίχα άσος. Φοβερή άμυνα εκεί από τη Λαγουβάρδου. Παπαδάκη καρφώνει πολύ ωραία. Βγαίνει όμως η άμυνα. Απλώς να περάσει μπάλα. Καρφώνει από το κέντρο Μαραγκάκη. Βγαίνει όμως η άμυνα. Νικητάκη από την πίσω ζώνη, απλώς να περάσει. Κακή πάσα. Πονηρό πέρασμα από το κέντρο. Κακό. Λάθος στο φιλέ από την παίκτρια του Αρκαδίου. 7-12 το σκορ. Και το πρώτο time out του προπονητή του Αρκαδίου. Δυστυχώς το ίντερνετ κάνει συνεχείς βυθίσεις. Το καλό είναι ότι επιστρέφει αμέσως. Δυστυχώς θα μεταφέρουμε το παιχνίδι, γιατί το γράφουμε κιόλας, τη Δευτέρα χωρίς διακοπές ολόκληρο. Δυστυχώς συνεχείς βυθίσεις. Πολύ ωραία η άμυνα. Παπαδάκη καρφώνει ωραία. Βγαίνει, σπάει στο μπλοκ και βγαίνει. Φοβερή άμυνα εκεί από τη Ζαφυροπούλου. Και η Νικητάκη, εξαιρετική άμυνα. Σώζει την μπάλα πάλι. Καρφώνει πολύ δυνατά. Out, δυστυχώς το κάρφωμα από το κέντρο, από το νούμερο 10, την Μπαλή. Αλλαγή, μπαίνει το νούμερο 12 στη θέση της Μπαλή, η Μελισσουργού.
Φοβερό καρφώμα της Παπαδάκη, εξαιρετική πάσα για Νοπούλου. Άριστη συνεργασία. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. ...16-7 μπροστά η Γκέι, Λαγουβάρδου στο σερβίς. Βγαίνει ωραία υποδοχή, κάρφωμα εκεί από το κέντρο, από τον 12 του Μελισσουργού. Κακή υποδοχή εκεί, απλώς να περάσει μπάλα. Δυνατό κάρφωμα. Φοβερή εκεί προσπάθεια από τη Νικητάκη για να βγάλει το κάρφωμα. Λάθος στο σερβίς. Από την Πασαδόρο. Ωραία υποδοχή. Πολύ δυνατό κάρτον. 5 μέτρα. Από την Αλεξίου. Φοβερό κάρφωμα στην ευθεία. Από την Παπαδάκη. Γιαννοπούλου στο σερβίς. Βγαίνει υποδοχή δύσκολα. Λεξίου βγαίνει εύκολα η άμυνα, κακή πάσα εκεί. Κάνει το πόντε. 18-11 το σκορ. Προηγείται η Γκέι. Το νούμερο 12 στο σερβίς με Λυσουργού, κεντρικός. Το φιλέ κατευθείαν. Βγαίνει υποδοχή. Το 4 καρφώνει στο φιλέ. Το 4 είναι η Γιακουμή. Αλλαγή ακραίας για το Ρεκάδι. Ακραίας τώρα είναι το νούμερο 9, η Καβουσανού και η Γιακουμή. Παπαδάκη out, κατευθείαν σερβίς. 20-12 το σκορ. Αυτή η υποδοχή, η μπάλα δεν μπορούν να τη σώσουν παρά την υπερπροσπάθεια εκεί για Νοπούλου και Νικητάκη. Ωραία υποδοχή από την Παπαδάκη, Νικητάκη, Καρπώνη. Εξαιρετική άμυνα εκεί από την ακραία.
Νικητάκη στη μικρή διαγώνια, βγαίνει ωραία η άμυνα, απλώς να περάσει μπάλα. Πονηρό πέρασμα εκεί, αλλά βγαίνει η άμυνα. Νικητάκη ξανά. Εξαιρετική άμυνα εκεί, καλύπτει πολύ ωραία τη θέση 6. Η Καπουσανού. Πολύ ωραία εξαιρετική άμυνα με τα χέρια από το λίμπερο και λάθος εκεί. Δεν υπάρχει συνέχεια. Το λίμπερο είναι η Ντεμάη, το νούμερο 14. Δυστυχώς συνεχίζει να κάνει διακοπές στο ίντερνετ συνέχεια, δεν μπορούμε να το διορθώσουμε. 21-13 το σκορ. Σφακιανάκη στο σερβίς για τη Γκέι. Εδώ σερβίς, εξαιρετική υποδοχή. Το 11 Καρπώνη, Παπαδάκη βγάζει πολύ ωραία, η Αλεξίου ήταν το 11. Κοιτάκι, πονηρό πέρασμα, αλλά το λίμπερο είναι εκεί. Πολύ ωραίο το μπλοκ εκεί. 4 βαλιές, δεν πέρασε η μπάλα. Το 22-13 το σκορ. Άσος. 22-15 το σκορ. Νούμερο 4, για κουμί στο σερβίς. Out αυτή τη φορά. 23-15. Νικητάκης στο σερβίς για τη Γκέι. Ωραία υποδοχή. Αλεξίου Καρπώνη δυνατά. Έχει γίνει αλλαγή. Πέρασε στη θέση της ακραίας η Καλπαδάκη για τη Γκέι. Νούμερο 2. Στη θέση της Λαγουβάρδου. 16-23 το σκορ. Και στη θέση της Πασαδόρου, στη θέση της Γιαννοπούλου. Φοβερό εκεί πέρα ντουβλάζ από τη Ζακυροπούλου στο... Απλώς να περάσει η μπάλα. Ο Παδάκη, εξαιρετική άμυνα εκεί. Από το νούμερο 2. Παράβαση από την Γκέι. Από την Πασαδόρο, τη σκουρτάει. 17-23 το σκορ. Όταν υπάρχει Β, ζητάνε στο Β. Δεν έχει προπονητή.
Το νούμερο 2 στους σερβίς η Γλέζου που έκανε την πολύ καλή άμυνα στην προηγούμενη φάση για το Αρκάδη. Πάτησε γραμμή δυστυχώς, ενώ το σερβίς ήταν πολύ καλό. 24-17. Και φτάσαμε σε set point. Πολύ ωραίο σερβίς από την Καλπαδάκη, βγαίνει πολύ ωραία υποδοχή, βγάζει και εξαιρετική άμυνα. Out και το set τελειώνει. Γίνονται μεγάλες μάχες. Γίνονται μεγάλες μάχες στο τερέν μέσα. Μια μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Κορίτσια 4.
Επιστρέψαμε στο δεύτερο σετ. Έχει μπει πολύ δυνατά η ομάδα του Αρκαδίου. Προηγείται 5-1. Είναι μια πολύ καλή περιστροφή. Κασαδόρος σερβίρει. Δυσκολεύει πάρα πολύ με το σερβίς της την υποδοχή της Γέι. Επιστρέφουμε. Κοντινίζω, το πρώτο σετ έχει πάρει η Γέι. Σταυρουλάκη στο σερβίς, Παπαδάκη, δύσκολα την υποδοχή, απλώς να περάσει μπάλα, βγάζει και την άμυνα η Σταυρουλάκη. Σώθηκε τελικά η μπάλα εκεί με υπερπροσπάθεια. Φοβερό κάρφωμα εκεί. Φοβερό κάρφωμα. Να δούμε το replay. Fair play. Παραδέχτηκε ότι ακούμπησε την μπάλα στο μπλοκ. Παρόλο που ο διαιτητής της είχε δώσει τον πόντο. 6-1. Πολύ ωραία υποδοχή. Νικητάκη. Πάνω στο που λέει μπάλα. Κάτι δεν πάει καλά στη Γέι σε αυτό το σετ. Εφτά ένα το σκορ. Έχουν γίνει πολλά λάθη μαζεμένα. Ονειρό. Σερβίς. Φοβερό σώσιμο εκεί. Πολύ δυνατό καρδομακέρο του Αλεξίου. Δεν μπορεί να βγει άμυνα. Οκτώ ένα το σκορ. Συνεχίζει εκεί Σταυρουλάκη να κάνει σερβίς πολύ κοντά στην πίσω γραμμή. Έχει πάρει δύο άσους και έχει δυσκολέψει πάρα πολύ την υποδοχή. Εννέα ένα το σκορ. Ονειρό σερβίς. Πέρδενα εκεί και ένας πόντος για τη Γέι μετά από πολλή ώρα. Ξεκολλάει από το 1, πηγαίνει στο 2. Ωραία υποδοχή. Πολύ ωραία η άμυνα εκεί, απειλά Κουβάρδου, Παπαδάκη. Καρφώνει, βγαίνει όμως η άμυνα. Πολύ ωραία η άμυνα εκεί ξανά. Η Νικητάκη από την πίσω ζώνη. Μέσα. Εννέα 3, 3-9 μπροστά. Βγαίνει υποδοχή. Κάρφωμα πάνω στο φιλέ από το νούμερο 9, την Καπουσανού. Την ακραία του Αρκαδίου.
Μαραγκάκη στο σερβίς για τη Γέη. Πολύ ωραία υποδοχή από την Καβοσανού. Φοβερό κάρφωμα εκεί, αλλά βγάζει εκπληκτικά την άμυνα Λαγουβάρδου. Πολύ ωραίο το κάρφωμα εκεί της Παπαδάκη. 9-5. Και time out για την ομάδα του Αρκαδίου. Ωραία υποδοχή, κάρφωμα εκεί από το κέντρο, βγάζει με το πόδι Σφακιανάκη, φοβερή άμυνα εκεί από τον Λίμπερο. Εκπληκτική άμυνα, σώζει την μπάλα, αλλά δεν υπάρχει συνέχεια. Μπράβο στα κορίτσια. Βλέπουμε φοβερές φάσεις. Είναι Νικητάκη, εξαιρετικά. Πολύ ωραία υποδοχή. Παπαδάκη εκπληκτικά στην ευθεία. «16 το σκορ. Λαγουβάρδου στο σερβίς για τη Γέη. Πολύ δύσκολα υποδοχή, απλώς να περάσει η μπάλα. Νικητάκη βγάζει πολύ ωραία εκεί την άμυνα. Σώζεται η μπάλα με υπερένταση, απλώς να περάσει η μπάλα. Νικητάκη καρφώνει δυνατά, βγάζει Καβουσανού πολύ ωραία. Η Αλεξίου, δυνατό κάρφωμα. Η Γιαννοπούλου έβγαλε μια πολύ ωραία άμυνα, αντίστοιχη άμυνα. Δεν προλαμβάνουμε να περιγράψουμε. Φοβερό κάρφωμα εκεί της Παπαδάκη, καθαρίζει. Πολύ ωραία πάσα της Γιαννοπούλου. Βλέπουμε πολλές φάσεις διαρκείας. Γίνονται μεγάλες μάχες μέσα στο γήπεδο. Πλησιάζει η Γέη, 17. Γιαννοπούλου στο σερβίς. Βγαίνει προδοχή από την Κακοσανού. Αλεξίου καρφώνει δυνατά με τα χέρια Γιαννοπούλου. Φοβερή πάση ξανά. Κόβεται εκεί η επίθεση της Παπαδάκη. Δεν βγαίνει το ντουμπλάζ μετά. 11-7. Προηγείται το Αρκάδι στο δεύτερο σετ. Out κατευθείαν. Νούμερο 12 του Μελισσουργού. Το Παδάκι στο σερβίς για τη Γέη. Και άσος. Κακή υποδοχή εκεί. 9-11. Κακή υποδοχή.
από την Καπουσανού. Ωραία υποδοχή αυτή τη φορά. Πολύ ωραία και η άμυνα. Η Κιτάκη καρπώνει πολύ ωραία στην ευθεία. Δεν μπορούν να βγάλουν εκεί τα κορίτσια του Αρκαδίου. Πολύ ωραία φάση. Εξαιρετικό κάπωμα του Νικητάκη στα 4 μέτρα. Όλα βέβαια ξεκίνησαν από το καλό σερβίς που ανάγκασε την υποδοχέα του Αρκαδίου να περάσει κατευθείαν την μπάλα. Και 11 όλα το σκορ. Δύσκολα υποδοχή. Πολύ ωραίο κάρφωμα και του Σφακιανάκη από το κέντρο σε πρώτο χρόνο. Εξαιρετικό. 12-11 περνάει μπροστά η Γκέι. Μετά από αυτό το πολύ κακό ξεκίνημα. 8-1 ήτανε, πόσο ήτανε. Έχει ανακάμψει. Και δεύτερο time out για την ομάδα του Αρκαδίου. Θα ανεβάσουμε το παιχνίδι αμέσως μόλις επιστρέψουμε στο Ηράκλειο. Δυστυχώς το ίντερνετ δεν βοηθάει, το αφήνω ανοιχτό απλώς για να βλέπετε το σκορ. Βγαίνει υποδοχή. Φοβερό σώσιμο εκεί, αλλά δεν υπάρχει συνέχεια. Τρία όλα το σκορ. Πολύ δύσκολα υποδοχή. Μπέρδεμα εκεί. 15-13 μπροστά το Αρκάδι. Έχουμε πρόβλημα στην υποδοχή σε αυτή την περιστροφή. Λάθος και θέσεις, καπάκι, δηλαδή τα λάθη δεν... σε πολύ κρίσιμες φάσεις.
Αλλαγή. Περνάει Μαρκαντονάκη στη θέση της Παπαδάκη για την υποδοχή. Απλώς να περάσει η μπάλα. Νικητάκη, καρφώνει, κάνει το φιλέ. ...18-14, προηγείται το Αρκάδι. Πολύ ωραία υποδοχή του Λαγουβάρδη, Νικητάκη, καρφώνει, κόβεται όμως. Ξανά κόβεται, βγαίνει όμως το ντουμπλάζ, ξανά καρφώνει. Βάζει ωραία άμυνα και Αλεξίου από Πάιρ, κάρφωμα πάνω στο φιλέ. Από το νούμερο 8. Φωτεινάκη. Πολύ ωραία εκεί το σερβίς, υποδοχή, σώζεται η μπάλα. Λάθος. Φοβερό σώσιμο εκεί. Out. Το κάρφωμα της Αλεξίου. 19-16 το σκορ. Στο 5 το 8. Λαγουβάρδης στο σερβίς για τη Γέη. Φοβερό σώσιμο εκεί από τους Ζαφυροπούλους. Ξανά βγαίνει άμυνα πολύ ωραία.
Μάτσα. Ήταν οριακή εκεί η φάση. Το είδα γραμμή. Αλήθεια το είδα γραμμή. Ομαρτυρία. Άρα είδα γραμμή. Η πίσω γραμμή είναι πολύ δύσκολη. 19-17. Πολύ δύσκολα η υποδοχή. Ωραίο το κάρφωμα, αλλά η άμυνα είναι εκεί. Το Παπαδάκι πολύ ωραία στην ευθεία. Αλλαγή. (19-18) το σκορ. Ωραία υποδοχή. Πολύ ωραία εκεί η άμυνα της Αφυροπούλου. Η Παπαδάκη καθόλου. 20-18. Σταυρουλάκη στο σερβίς για το Αρκάδη. Θα δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα στην αρχή του σετ. Στη Γκέι. Ωραία υποδοχή. Φοβερό κάρφωμα εκεί. Βγαίνει η άμυνα όμως πολύ ωραία. Νικητάκι από την πίσω ζώνη. Ένα πλασό κάρφο στη μέση της άμυνας και πόντος για την Γκέι. Φοβερή άμυνα, σώζεται η μπάλα. Ξανά. Πονηρό πλασέ, βουτάει εκεί Σταυρουλάκη και σώζει την μπάλα. Πολύ ωραία εκεί. Φοβερό εκεί πέρασμα της Φαγκανάκη, βλέπει το κενό στην άμυνα και τελειώνει την μπάλα. Βλέπουμε μεγάλες μάχες. Ένα πονηρό πέρασμα στον κενό χώρο. Δεν χρειάζεται να καρφώσεις δυνατά. 20 όλα το σκορ. Λάθος στο σερβίς από τη Μαραγκάκη. 21-20. Καβουσανού στο σερβίς. Λάθος πάλι, συνεννόηση εκεί. Και άσος για την Καβουσανού. Έχουν γίνει πολλά τέτοια λάθη συνεννόησης. Υπάρχουν καινούργιες παίκτες στην ομάδα, δεν έχουν βρει ακόμα τρόπο να συνεννοούνται. Πολύ ωραία υποδοχή. Out. Το κάρφωμα της Παπαδάκη έχει κάνει 2 λάθη στις τελευταίες φάσεις. Όσα δεν είχε κάνει σε όλο το υπόλοιπο παιχνίδι μαζί. Ήταν εξαιρετική. 23-20. Άλλο ένα λάθος, καλά. Όταν ξεκινήσουν τα λάθη δεν σταματάνε με το παιχνίδι. Τα time out έχουν τελειώσει και για τις δύο ομάδες. 24-20. Έχουμε φτάσει σε set point. Πολύ ωραία υποδοχή από την Παπαδάκη, η οποία καρφώνει, κόβεται. Είναι το μπλοκ. Θεωρητική φάση. Και 25-20 τελειώνει το σετ.
Και ισοφαρίζει το Αρκάδι στα σετ. 1-1. Προφανώς έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Και τώρα που έχουμε το διάλειμμα μεταξύ των σετ, το ίντερνετ πισάει. Πριν που παίζαμε έκανε συνέχεια διακοπές. Αυτά είναι δυστυχώς. Μια μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε στο παιχνίδι για το τρίτο σετ. Ενθυμίζω είμαστε 1-1 σετ. 2-0 προηγείται η Γκέι στο ξεκίνημα του τρίτου σετ. Μαραγκάκη στο σερβίς, βγαίνει εύκολα υποδοχή. Ονειρό εκεί πέρα, η πάσα ήταν πολύ κοντά στο φιλέ, δεν μπορούσε να καρφώσει. Εξαιρετική άμυνα εκεί από τη Λαγκουβάρδου. Η Παπαδάκη καθαρίζει και αυτή τη φάση. 3-0 μπροστά η Γκέι. Την έβγαλε η Κασαδόρος με μονό μπλοκ εκεί.
Κάρφωσε έξω από τον μπλοκ στα 4 μέτρα. Εξαιρετική συνεργασία. Κόβεται από τον μπλοκ εκεί κεντρικός. Από την πίσω ζώνη βγάζει άμυνα Γιαννοπούλου. Κακό πέρασμα εκεί, αλλά σώζεται η μπάλα. Νικητάκη από την πίσω ζώνη. Πάει στο μπλοκ και μέσα η μπάλα. 4-0. Η Γκέι ξεκίνησε πολύ δυνατά στο τρίτο σετ. Και το πρώτο time out του σετ από το Αρκάδι. «5-0» το σκορ. Έπαθε το Αρκάδι αυτό που έπαθε η Γκέι στο προηγούμενο σετ. Ωραία άμυνα Νικητάκη. Παπαδάκη καρφώνει out. Και ο πρώτος πόντος για το Αρκάδι σε αυτό το σετ. Είναι στην γειτονιά. Απλά να το γνωρίζετε. Πολύ ωραία υποδοχή. Παπαδάκη καρφώνει δυνατά. Φιλέ εκεί από την πλευρά του Αρκαδίου. Έτσι κι αλλιώς η μπάλα του πόντους κερδίθηκε. Πολύ δυνατό το κάρφωμα. Το σερβίς για τη Γκέι, η Γιαννοπούλου, η Πασαδόρος. Ωραίο σερβίς, σώζεται η μπάλα. Φιλέ. Φιλέ στην επίθεση εκεί από την κεντρικό, ενώ είχε το πλεονέκτημα. Κεντρικός, νούμερο 12, η Μελισσουργού. Προπονητής του Αρκαδίου, ο κύριος Αντωνάκης, και της ξανά στο φιλέ και της Γκέι, ο κύριος Καπαρουνάκης. Οι βασικότεροι συντελεστές δεν τους αναφέραμε στην περιγραφή των ομάδων. Νικητάκη, καρφώνει, βγάζει πολύ ωραία την άμυνα. Out, το κάρφωμα εκεί από την Καβουσανού. Γιακουμί και Καβουσανού οι ακραίες του Αρκαδίου αυτή τη στιγμή. Σταυρουλάκη, Πασαδόρος. Και Μάη το Λίμπερο και η Αλεξίου Διαγώνιος. Γιαννοπούλου συνεχίζει το σερβίς. 8-1. Βγαίνει η υποδοχή ωραία. Καβουσανού καρφώνει στην ευθεία. Φοβερό σώσιμο εκεί από τα κορίτσια. Out. Out το κάρφωμα από το κέντρο της Μελισσουργού. Εξαιρετική προσπάθεια και το δεύτερο time out του παίρνει ο κύριος Αντωνάκης. 9-1 το σκορ. Ακριβώς ό,τι είχε πάθει η Γκέι στο προηγούμενο σετ. Ένα blackout.
Συνεχίζει Γιαννοπούλος στους σερβίς. Αλλαγή για το Αρκάδι. Βγαίνει με Λουσουργού. Και πέρασε η μπαλή. Διαγώνιος έβγαλε την άμυνα. Το Λίγκερο βουτάει εκεί και βγάζει μια χαμένη παλιά. Πονηρό πέρασμα, αλλά Γιαννοπούλου είναι εκεί. Νικητάκη Βλασόκαρπο βγαίνει όμως η άμυνα. Καβουσανού κόβεται από τον μπλοκ, σώζεται η μπάλα. Τεχνικό χτύπημα εκεί από την Παπαδάκη στην ευθεία, εξαιρετικό τελείωμα. Βλέπουμε μεγάλες μάχες. Αλλαγή. Βγαίνει Καβουσανού, μπαίνει η Φωτεινάκη. 11 το σκορ. Κακή υποδοχή εκεί, σώζεται όμως η μπάλα. Παρατρίχα θα γινόταν το λάθος για την Γκέι. Ωραία η άμυνα εκεί από το Λίμπερο. Πονηρό πέρασμα, αλλά είναι εκεί η Ζαφυροπούλου. Πολύ ωραίο κάρφωμα, λίγο έξω από το μικρό διαγώνιο, στο πόντο και πόντος. Παπαδάκη, τελεί αξιόπιστα τελευταίες 3-4 φάσεις. 11-1 το σκορ. Βγαίνει υποδοχή, δύσκολα, Φωτεινάκη καρφώνει. Βγάζει εύκολα η Ζαφυροπούλου. Νικητάκη καρφώνει, αλλά η Αλεξίου βγάζει την άμυνα. Φοβερό εκεί τελείωμα. Από το κέντρο, νούμερο 10 τελείωσε η μπαλή. Μπαλακό χτύπημα, αλλά στον κενό χώρο. Σταυρουλάκη στο σερβίς. Τη δυσκολεύσει πολύ την υποδοχή της Γκέι στα προηγούμενα σετ. Αυτή τη φορά εξαιρετική υποδοχή. Παπαδάκη φοβερά εκεί στην ευθεία τελειώνει. Εξαιρετική υποδοχή, τέλεια η πάσα και το τελείωμα ακόμα καλύτερο. Βγαίνει βγήκε με δυσκολία η υποδοχή, τελικά κατάφεραν με ένα πέρασμα ένα λάθος στην άμυνα, να πάρει τον πόντο του Αρκάδη. 12-3 το σκορ. Πολύ ωραία υποδοχή. Λαγουβάρδου, καρτώνει, μπλοκ και out την μπάλα. Πολύ ωραίο σερβίς από τη Σφακιανάκη. Παίρνει τον Νάτσο. Για 14-3 το σκορ υπέρ της Γκέι. Ωραίο σερβίς. Βγαίνει υποδοχή. Φοβερό σώσιμο εκεί από τη Σφακιανάκη, έβγαλε άμυνα σαν να ήταν λίμπερο. Το έφερε πολύ καλό κάρφωμα από την Αλεξίου.
Δύσκολη υποδοχή εκεί, Λαγκουβάρδου τεχνικά, βγαίνει άμυνα. Απλό πέρασμα από το fight. Πολύ ωραίο κάρφωμα εκεί, Νικητάκη στην ευθεία, καθαρίζει την πάση. «15-4 μπροστά η Γκέι. Νικητάκη στο σερβίς. Ωραία υποδοχή από τον Λίμπερο. Κάρφωμα εκεί από τον κεντρικό, από τη Γιαννουλάκη. Δύσκολα υποδοχή, σώζεται όμως απλώς να περάσει μπάλα. Στρώσιμο, δεν ήταν καλό το στρώσιμο εκεί για το κάρφωμα από Πάιτ. Πολύ ωραία τώρα η άμυνα. Φοβερό εκεί το κόψιμο. Υπερπροσπάθεια. Δεν βγήκε το ντουμπλάζ. Πονηρό πέρασμα εκεί, σώσιμο εκεί από τον Λίμπερο, Λαγκουβάρδου τεχνικά βαθιά. Πονηρό πέρασμα εκεί, αλλά out το κάθομα της Λαγκουβάρδου. 7-15 το σκορ. Αλλαγή για το Αρκάδι. Μπαίνει η Γολένη. Το βγαίνει το 4. Η Γιακουμή. Time out για τον κύριο Καπαρουνάκη. Δυστυχώς οι διακοπές στο δίκτυο συνεχίζονται. 50-50 είναι, τη μισή ώρα είναι πεσμένο, τη μισή ώρα δουλεύει. 7-15 το σκορ και το σερβίς στο Αρκάδι. Δυνατό σερβίς out κατευθείαν. Ωραία υποδοχή. Φοβερό. Μονομαχία εκεί στο φιλέ. Δυνατό κάρπωμα εκεί. Μπράβο. Μονομαχία στο φιλέ. Η Μαραγκάκη. Σώζει εκεί η Νικητάκη. Φοβερά. Το κάρπωμα εκεί από το κέντρο. Βλέπουμε δυνατές μονομαχίες. Η Γιαννουλάκη έχει πάρει αποφασιστικούς πόντους από το κέντρο για το Αρκάδι. Στις τελευταίες 3-4 προσπάθειες. Ωραία υποδοχή. Μονομαχία εκεί. Η μπάλα είναι για το Αρκάδι, πονηρό πέρασμα εκεί, αλλά δεν πιάνει.
Παπαδάκη, πολύ ωραία. Τελειώνει τη φάση. Μονό μπλοκ, κοντό, δεν μπορούσε να, ουσιαστικά χωρίς μπλοκ στο κενό χώρο. Ανάμεσα στις αμυντικές. Θέση 1 και 5. Το 17-8 προηγείται η Γκέι. Αρκαντονάκη στο σερβίς. Πέρασε στη θέση της Λαγουβάρδου. Δύσκολα εκεί, γίνεται το λάθος. Όχι. Λάθος, δεν μπήκε στη θέση της Λαγουβάρδου. Μπήκε στη θέση της Κεντρικού για να σερβίρει. Αλλαγή Πασαδόρου, περνάει τη Σκουρτάη στη θέση της Γιαννοπούλου. 18-8 το σκορ. Αλλαγή και για το Αρκάδι, ξαναπερνάει η Γιακουμί. Out στο σερβίς, κατευθείαν δυστυχώς. 9-18, είναι η αλλαγή. Άσος για τη Γιαννουλάκη, Γιαννουλάκη. Το 18-10. Πονηρό εκεί πέρα. Πολύ ωραία φάση. Όντως για τη Γκέι. 19-10. Ωραίο σερβίς και Άσος για τη Σκουρτάη. Πασαδόρο της Γκέι. Και 20-10. Πολύ ωραίο σερβίς, κατευθείαν Άσος. Σκουρτάει, μπήκε δυνατά. Παρόλο που ήταν κρύα από τον πάγκο. Αλλαγή. Περνάει στη θέση της Φωτεινάκη, η Καβουσανού. Ουσία 1-10 το σκορ. Κατευθείαν out το σερβίς. 21-11. Σταυρουλάκη στο σερβίς. Παραδοσιακά δυσκολεύει πολύ την υποδοχή. Βγαίνει ωραία εκεί η υποδοχή. Νικητάκη καρφώνει ωραία. Βγαίνει η άμυνα. Πολύ δυνατό κάρφωμα out από την Αλεξίου. Παπαδάκη στο σερβίς. Out. 22-12.
Πολύ ωραία επιδοχή. Λαγκουβάρδου καρφώνει, μπλοκ και μέσα η μπάλα. Έμπειρη παίκτρια. Με τη βοήθεια της τύχης. Σπακιανάκη στο σερβίς, βγαίνει ωραία υποδοχή. Βγαίνει το πλασέ, η Αλεξίου καρφώνει δυνατά, βγάζει την άμυνα η Σπακιανάκη. Έκανε φιλέ το νούμερο 4, η Γιακουνή. 24-12 το σκορ. Φτάσαμε σε set point, αλλαγή για τη Γκέι. Περνάει η Καλπαδάκη στη θέση της Φακιανάκη για το σερβίς. Καλπαδάκη έχει εξαιρετικό σερβίς, να μην τη ματιάξουμε βέβαια γιατί έρχεται από τον πάγκο το παιδί. Είναι μικρούλα, είναι από τις κορασίδες της Γκέι. Με 13-24 το σκορ. Και Άτσος με το νούμερο 10 για την Παλή. 24-14. Βγήκε η υποδοχή. Νικητάκη απλώς να περάσει εύκολα. Αλεξίου κόβεται από το μπλοκ. Απλώς να περάσει. Κακή πάσα εκεί, το σώζει όμως η Νικητάκη. Τεχνικό χτύπημα. Με τη βοήθεια του φιλέ τελειώνει το σετ η Νικητάκη. Θέλει και λίγο τύχη. Και 2-1 προηγείται στα σετ η Γκέι. Μια μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Βρήκαμε κάτι να κάνουμε. Εντάξει, μόνο με λίγο φράουλες και τέτοια δεν θέλαμε. Μετά πήγε και να βρούμε το καρότια στο δικό μου. Είχαμε 2 καρότια. Χρειαζόταν φόρο. Ναι, και δεν ήξερε, δεν είχε τον άλλο. Φράουλες και τέτοια δεν θέλαμε. Εντάξει. Μα εμείς πήγαμε έξω μετά. Ναι, φαντάζομαι. Και πάρα πολύ. Ωραία ήταν βέβαια. Γιατί εγώ έλεγα θέλω πάρα πολύ να πάμε. Λαλαλαλα. Κορίτσια μόνο. Και θα το πάρω τραγουδίσουμε. Θα το πάρω τραγουδίσουμε. Να της πούμε, Γιατί να πούμε ένα τραγούδι. είδα μετά από πολύ καιρό ήταν οι κοπέλες που ήταν εντυμένες. Δεν θέλω. Το κάνεις, πάνω στο μάτι. Πάρα πολύ κόσμο. Διαφορετικό και μόνο. Τίποτα να κάνεις. Ήταν ωραία, ωραία. Δεν χωρέ, δεν είχε Τι άλλο αγώνα. να κάνουμε και να μας κάνει.
Ναι, μου το είπε μετά από μια ώρα, λέει. Δεν πειράζει. Τώρα δεν θα ήταν εύκολο με καρό. Εμείς κάτσαμε ρε 2 ώρες και φύγαμε. Ήταν ο άλλος έπαιζε τέννις σήμερα πάλι. Κοιμόταν και τον τελικό δεν τον κέρδισε. Πήγε τελικό και έχασε από ένα ανταβραντισμένο Σέρβο. Ποιος έπαιζε τέννις? Ο Θοδωρής, ο φίλος του Μανώλη από τα Μάλια. Ο unisex κόλλος. Ναι. Ήτανε παρορτά. Ρε, ήταν όμως πάρα πολύ άδικο. Γιατί έπαιξε σε όλα πάρα πολύ καλά. Τώρα έχει κουραστεί πάρα πολύ. Τελείωσε μία ώρα τον πρώην ημιτελικό. Τώρα σήμερα, τελείωσε μία ώρα σήμερα τον ημιτελικό. Και κατευθείαν τελικό. Κατευθείαν 4,5 ώρα τελικός. Πώς να αντέξει. Δεν. Τον ταβρατισμένο Σέρβο. Εντάξει. Πήγε καλά πάρα. Εμείς το πρωί βάλαμε χαλιά και τέτοια και μετά πήγαμε και τους βρήκαμε κάτω. Ωστόσο είναι δικαίωμα από την οικογένεια και μας πάσανε τα νεύρα τα παιδάκια και ήταν 5 παιδάκια, 6 μαζί με την άλλη. 5. Ήταν πολλά. Και τα πήγαμε μετά και τα κολλήσαμε στην Κίκο. Κάτσαμε και εμείς. Αλλά εγώ επειδή ακριβώς δεν σπάσει τα νεύρα. Βέβαια, ναι, γήπεδο είναι. Α, ναι. Μπράβο, Άμυνα! Έλα βρε καλά. Είναι αστέρικο. Μάλιστα. Χάγκ. Μία αντίδραση. Και μας λέγανε δεν θυμάσαι τι μας λέγανε. Α, ναι. Μα μέσα στο γήπεδο δεν ήρθαν άλλοι να κάνουν. Ήταν έτσι καλά σημαντικό. Και επιστρέψαμε για το τέταρτο σετ. 2-1 προηγείται η Γκέι. Ωραίο το κάρτωμα εκεί. Σπάει στο μπλοκ και μέσα η μπάλα.
3 όλα το σκορ. Πολύ ωραίο το σερβίς, περνάει κατευθείαν η μπάλα. Πολύ ωραίο το κάρφωμα εκεί της Σφακιανάκη σε πρώτο χρόνο, σώζεται με μεγάλη δυσκολία. Πολύ ωραία εκεί η άμυνα της Σταυρουλάκη. Πονηρά περάσματα εκεί. Συνεχόμενα, η Σταυρουλάκη τελικά κερδίζει τον πόντο. Παίρνει ένα πόντο από την έτερη Πασαδόρο. 4-3 το Αρκάδι. Πατακάκη προσπαθεί να πετύχει την ευθεία, αλλά πάει out την μπάλα. 5-3 μπροστά το Αρκάδι στο τέταρτο σετ. Κατευθείαν out. Ο σερβίς της Μπαλού. Ωραία υποδοχή από το σερβίς της Παπαδάκη. Κακή πάσα εκεί. Δυστυχώς. Πολύ κοντά στο φιλέ. Χάνεται ο πόντος, 5 όλα. Δύσκολα υποδοχή. Πολύ ωραίο το κάρφωνο εκεί από τον Νικητάκη. Μπλοκ και μέσα η μπάλα και τον Μπλάτ δεν μπόρεσε να σώσει. Πολύ ωραία εκεί υποδοχή. Πλασόκαρφο εκεί από τη Λαγουβάρδου. Εξιόλα το σκορ. Αλεξή, εκεί από την πίσω ζώνη, χτυπάει δυνατά. Παίρνει ένα ωραίο πόντο. 7-6 προηγείται το Αρκάδι. Πολύ ωραία υποδοχή Παπαδάκη, Νικητάκη, ένα πονηρό πέρασμα εκεί. Το λίμπερο όμως είναι εκεί. Αγκουβάρδου, Πλασόκαρφο με μια βουτιά, εκεί το λίμπερο το βγάζει. Out. Out. Δεν έχουμε δυστυχώς. Replay από τη δεξιά πλευρά δεν έχουμε. 7 όλα το σκορ. Νικητάκη. Πολύ ωραία υποδοχή. Βγάζει υποδορή, άμυνα και Νικητάκη. Λαγουβάρδου πολύ ωραία. Πολύ ωραία εκεί. Και περνάει μπροστά η Γέη 8-7. Για πρώτη φορά στο τέταρτο σετ. Νικητάκη στο σερβίς.
Πολύ ωραίο σερβίς, άσος. Αξίζει νομίζω να αναφέρουμε ότι η Νικητάκη είναι από την ομάδα των Κορασίδων. Όπως και η Παπαδάκη, είναι παίκτριες της εθνικής ομάδας. Γι' αυτό και είναι τόσο αξιόμαχες ακόμα και σε γυναικείο επίπεδο. Φοβερό μπλοκ εκεί της Μαραγκάκη, ατομικό μπλοκ. Οι δύο κεντρικές αναμετρήθηκαν. Time out από τον κύριο Αντωνάκη. 17 προηγείται η Γκέι. Νικητάκης συνεχίζει στο σερβίς για τη Γκέι. Βγαίνει υποδοχή. Πολύ ωραίο κάρφωμα, εξαιρετική άμυνα. Εκεί η πάσα είναι πολύ κοντά στο φιλέ, γίνεται μόνο πέρασμα. Άλλη μια πάσα κοντά στο φιλέ, σώζει φοβερά εκεί Λαγουβάρδου. Λαγουβάρδου είναι φοβερό κάρφωμα από pipe. Πολύ ωραίο εκεί σύστημα, αλλά βγαίνει λίγο έξω η μπάλα. Έλεγα ότι η Ειρήνη Λαγουβάρδου η μπάλα δεν ακούμπησε πουθενά. Εγώ δεν είχα εικόνα. Εγώ δεν είδα, δεν είχα. Είδα να κουνιέται, δεν σφίριζε. Δίνει επανάληψη η διαιτητής. Ήτανε λάθος, δεν ακούμπησε πουθενά η μπάλα και σφύριξε λάθος. Είναι λίγο περίεργο εδώ το ταβάνι του γηπέδου. Αλλά θεωρητικά όπου και να πάει η μπάλα, αν δεν ακουμπήσει σε κάποιο στοιχείο του ταβανιού, σώζεται η μπάλα. Φοβερή άμυνα εκεί, τρέχουν τα κορίτσια και σώζεται η μπάλα. Πολύ ωραία άμυνα από την Νικητάκη. Παπαδάκη από θέση πάει, παίρνει τον πόντο. Πολύ ωραία φάση. Χαρητήρια εκεί στα όλα τα κορίτσια για το πάθος τους. 11-8 προηγείται η Γκέι. Φοβερό εκεί σώσιμο από τη Ζαφυροπούλου. Λασόκαρφο Νικητάκη, βγαίνει όμως η άμυνα από pipe, δεν γίνεται κάρφωμα. Λασόκαρφο και εκεί, κακή πάσα, περνάει κατευθείαν, σώζεται όμως. Παπαδάκη, Κατώνη, βγαίνει φοβερή άμυνα. Φάση συνεχίζεται, μια φάση διαρκείας. Θα ξανακαρφώσει το Παπαδάκη, εξαιρετικό κάρφωμα στην ευθεία.
12-8 προηγείται η Yale. Το τέταρτο σετ. Ωραία υποδοχή. Πονηρό πέρασμα, αλλά δεν βγαίνει. Νικητάκη από την πίσω ζώνη. Εξαιρετική άμυνα εκεί. Γαβουσανού. Το ίδιο. Λαγουβάρδου. Πολύ ωραία άμυνα με τα χέρια από τον Λίμπερο. Φοβερές προσπάθειες βλέπουμε. Πονηρό πέρασμα εκεί. Από την Παπαδάκη παίρνει τον πόντο. Βλέπουμε μεγάλες μονομαχίες, επιθέσεις και από τις δύο πλευρές. Το δεύτερο time out του κ. Αντωνάκη. 13-8 το σκορ. Λαγουβάρδου στο σερβίς για τη Yale. Πολύ ωραίο σερβίς, παίρνει άσο. Αλλαγή, βγαίνει το 5, η Βολέμη και μπαίνει η Ιακουμί για την υποδοχή. Άρα έχουμε Καβουσανού και Ιακουμί το δίδυμο και Ντεμάι το Λίμπερο. Ωραία υποδοχή. Κάρφωμα από το κέντρο, βγαίνει η μπάλα όμως. Παπαδάκη, πολύ ωραία στην ευθεία. Αλλαγή, η μπαλή βγαίνει και περνάει η Γιαννολάκη, συγγνώμη για το λάθος στα ονόματα. 15-8 μπροστά η Yale στο τέταρτο σετ. Ωραίο σερβίς, βγαίνει δύσκολα υποδοχή, κακή πάσα εκεί πάνω στο φιλέ. Και 16-8. Πολύ ωραία σερβίς, βγαίνει πολύ δύσκολα υποδοχή. Ο Κόνη Παπαδάκη βγάζει πολύ ωραία το Λίμπερο. Κόβεται η επίθεση του κεντρικού. Νικητάκη από την πίσω ζώνη out. Το 9-16 το σκορ, Σταυρουλάκη στο σερβίς για το Αρκάδη. Βγαίνει ωραία υποδοχή, Παπαδάκη Καρπώνη βγάζει, Ντεμάι, βγάζει Ζαφυροπούλου. Παπαδάκη Καρπώνης πάει στο μπλοκ και μέσα η μπάλα. Και 7-9 το σκορ με της Yale.
Μαρκαντονάκη μπήκε για το σερβίς, έκανε εξαιρετικό σερβίς. Πολύ ωραία η Λαγουβάρδου, πονηρό πέρασμα εκεί, αλλά το λίμπερο καταφέρει να βγάλει την πάσα. Πολύ ωραίο κάρφωμα εκεί από τη Σφακιανάκη σε πρώτο χρόνο. Και τελείωμα. «18-9 το σκορ». Συνεχίζει η Μαρκαντονάκη στο σερβίς για τη Γκέι. Αλλά κάψει ο Τραναστά, βγαίνει εύκολα. Κόβεται εκεί, εξαιρετική φάση, σώζεται. Φοβερή φάση εκεί, σώζεται η μπάλα. Φοβερό κάρφωμα της Παπαδάκη, βγάζει το λίμπερο Ντεμάη. Ξανά η Παπαδάκη δεν μπορεί, δεύτερη προσπάθεια. Βλέπουμε φοβερές φάσεις, γίνονται μεγάλες μάχες. 19-9. Δύσκολα υποδοχή από το σερβίς Μαρκαντονάκη, με τα βία σώζει την μπάλα. Μέσα. Εγώ νομίζω ότι τέλος πάντων δεν πειράζει. Λάθη γίνονται. Μπορεί να ήταν έξω από την πλάγια γραμμή που είναι ακριβώς κάτω από τα πόδια του διαιτητή. 19-10. Στο σερβίς η Καβουσανού για το Αρκάδι. Out. 20-10 το σκορ. «22-12 το σκορ». Σφακιανάκη στο σερβίς για τη Γκέι. Βγαίνει ωραία υποδοχή από το κέντρο, επιτίθεται το Αρκάδι out.
23-12. Out και το κάρφωμα της Αλεξίου, 24-12 και φτάσαμε αισίως σε match point. Πήγε να κάνει πονηρό σερβίς εκεί Σφακιανάκη, ρηχό, αλλά δεν της βγήκε. 24-13. Διακοιμής στο σερβίς για το Αρκάδη. Αλπαδάκη, ωραία την υποδοχή, απλώς να περάσει, μπάλα. Φοβερή φάση. Σώζεται η μπάλα με τα βία εκεί. Βιάζει φοβερή άμυνα Ζαφυροπούλου. Η Καλπαδάκη, φοβερό κάθεμα. Και τελειώνει εκεί τη φάση Μαραγκάκη. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Είδαμε ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Έγιναν μεγάλες μάχες. Παρόλο που το σκορ δεν το δείχνει. Να ευχηθούμε καλή συνέχεια. Να ευχηθούμε επίσης και εμείς την επόμενη φορά το δίκτυο να μας κάνει το πατήρι για να μπορέσουμε να τα δώσουμε φυσιολογικά. Όπως είπα, θα ανεβάσουμε το ολόκληρο το παιχνίδι μόλις επιστρέψουμε στη βάση μας. Σε αυτό το σημείο να σας αποχαιρετήσουμε. Να δώσουμε ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα.